σας παιδιά, καλώς ήρθατε σε ένα καινούριο βίντεο. Σήμερα θα παίξουμε FIFA 23 σε έναν φίλο μου. Παραλίγο. Θέλω μετά να μου πείτε στα σχόλια άμα σας άρεσε. Και άμα σας έρωσουν και άλλα τέτοια βίντεο, κάντε like, subscribe, καμπανάκι, κουδουνάκι για μην χάνετε κανένα βίντεο. Και εμείς ξεκινάμε. Άμα θέλετε και άλλα τέτοια, γράψτε θέλουμε και άλλα τέτοια. Μπορεί ο φίλος μου να το επιστρέψει? Ναι, μπορεί. Τι πιστεύετε εσείς, θα νικήσει ή όχι? Πάμε, Χάλαντ. Εδώ. Offside. Όχι, δεν το βγάλει. Αυτός ήταν ο φίλος μου που ακούστηκε τώρα. Ο Χάλαντ. Φάουλ. Ζήτα φάουλ. Τρέχα! Σέντρα. Φλεξ. Δεν γίνεται ρε, το λέω. Το Χάλαντ ο μάγκα. Χαλαντίστας μόνο. Το παίζουμε βέβαια στο PS5. Γράψτε παιδιά κάτω στα σχόλια άμα θέλετε και άλλα τέτοια και ποια ομάδα να επιλέξουμε και ποια να είναι ο αντίπαλος. De Bruyne. Ναι, σιγά μην είναι και De Bruyne de James. Τι σώζει ο Χάλαντ παιδιά. Ποιος είναι παιδιά ο αγαπημένος σας παίκτης? Γκρίλις. Power. Έλα ρε φίλε. Ναι, άμα... Χάσαμε στιγμή, δεν πειράζει παιδιά. Έχουμε κι άλλο. Κοιτάξτε όπως τώρα. Άντε. 2-0. Εδώ παιδιά. Γκολάρα Erling Haaland. Νούμερο 9. Στο 15. Και να πούμε ότι σκοράρει και 2. Και βλέπεις τώρα μπαίνει κι άλλο. Τι λες ρε. Τον Ονάνα δεν λες? Τον ποιον? Τον Ονάνα. Ποιον ο Νάνα ρε? Ντετζεά. Όχι ρε, Ντεχέι. Ναι. Εγώ το λέω Ντετζεά, δεν ξέρω γιατί. Δεν ξέρω. Δεν πάει καλά. Τι βάζει? Πόσο πιστεύεις Γρηγόρη ότι θα βγει? Δεν θα βγει 5-1. Το κρατήσω για να πάρω και άλλα 3 κουλάκια. Και στο δεύτερο παιδιά θα βάλω τον Παντελή να παίξει. Του φίλου μου το όνομα δεν το λέω. Μόλις το είπες βλάκα. Τι είπες? Δεν το κατάλαβες. Να ξέρετε το λένε Παναγιώτη. Παναγιώτη Ακουμιανάκη. Φόντεν. Σέντρα. Χάλαντ μέσα. Όχι. Power. Τι λέτε παιδιά, Manchester City ή Manchester United? Γράψτε στα σχόλια και αυτό. Ναι, πόσα θα γράψουνε παιδί? Δεν πειράζει. Φάουλ.